Η τουρκική εισβολή στην Κύπρο, γνωστή και ως επιχείρηση Αττήλας, ξεκίνησε στις 20 Ιουλίου 1974 και είχε καταστροφικές συνέπειες για το νησί. Η εισβολή έγινε ως απάντηση στο πραξικόπημα της 15 Ιουλίου, που οργάνωσε η Χούντα των Αθηνών και εκτέλεσε η Εθνική Φρουρά της Κύπρου, με στόχο την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Το πραξικόπημα ανέτρεψε τον πρόεδρο Μακάριο και εγκατέστησε στην εξουσία τον Νίκο Σαμψόν. Η Τουρκία, επικαλούμενη την ιδιότητά της ως εγγυήτριας δύναμης βάσει της συνθήκης εγγυήσεως του 1960, εισέβαλε στο νησί. Στις 20 Ιουλίου, ο τουρκικός στρατός αποβιβάστηκε στην περιοχή της Κερίνιας με ισχυρές δυνάμεις πεζικού, τεθωρακισμένων και αεροπορικής υποστήριξης. Ταυτόχρονα άρχισαν αεροπορικοί βομβαρδισμοί σε στρατηγικούς στόχους και περιοχές του νησιού. Παρά τις σποραδικές επιτυχίες των κυπριακών και ελληνικών δυνάμεων, η τουρκική στρατιωτική υπεροχή ήταν συντριπτική. Με τη μεσολάβηση του ΟΗΕ, στις 22 Ιουλίου επιτεύχθηκε προσωρινή εκεχηρία, αλλά η Τουρκία είχε ήδη εδραιώσει τον έλεγχο μιας περιοχής γύρω από την Κερίνια. Παρά τις διαπραγματεύσεις στη Γενέβη, οι οποίες απέτυχαν να βρουν λύση, η Τουρκία εξαπέλυσε τη δεύτερη φάση της εισβολής στις 14 Αυγούστου. Μέσα σε 3 ημέρες, ο τουρκικός στρατός κατέλαβε το 37% του κυπριακού εδάφους, συμπεριλαμβανομένων της Αμοχώστου, της Μόρφου και σημαντικών περιοχών στην Καρπασία. Ο άμαχος πληθυσμός υπέστη βία, εκτοπισμούς και καταστροφές, ενώ χιλιάδες άνθρωποι σκοτώθηκαν ή εξαφανίστηκαν. Η εισβολή προκάλεσε τεράστια ανθρωπιστική κρίση. Περίπου 200.000 Ελληνοκύπριοι εκτοπίστηκαν από τα σπίτια τους και έγιναν πρόσφυγες στο νότιο τμήμα του νησιού. Οι Τουρκοκύπριοι συγκεντρώθηκαν στο βόρειο τμήμα, το οποίο τέθηκε υπό τον έλεγχο της Τουρκίας. Η Κύπρος χωρίστηκε με την πράσινη γραμμή, μια ζώνη ελέγχου του ΟΗΕ που εξακολουθεί να υφίσταται. Το 1983 η Τουρκία ανακήρυξε μονομερός το ψευδοκράτος, τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, το οποίο αναγνωρίζεται μόνο από την Τουρκία. Η εισβολή καταδικάστηκε από τη διεθνή κοινότητα, αλλά δεν υπήρξε ουσιαστική στρατιωτική ή διπλωματική επέμβαση για την αποκατάσταση της τάξης. Οι διαπραγματεύσεις για την επανένωση του νησιού συνεχίζονται έως σήμερα, χωρίς όμως οριστική λύση. Η τουρκική εισβολή παραμένει ένα από τα πιο τραυματικά γεγονότα της κυπριακής ιστορίας, διαμορφώνοντας την πολιτική και κοινωνική πραγματικότητα του νησιού για δεκαετίες.